Βιβλός δεύτερη ιεροπραξία. Κεφάλαιον πρώτον. Περί αρχής και προόδου της ειδωλολατρίας. Πολλοί ιστορικοί ηρεύνησαν ακριβώς και επιπόνος να εύρωση που ήρξα το πρώτον η ειδωλολατρία, όμως το πράγμα εφάνει σχεδόν αδύνατον. Διότι τινές μεν λέγουσιν ότι ο Νίνος κατέσκευασε πρώτον άγαλμα και ναόν του πατρός αυτού βίλου, και ενάγκασε και τους υπηκόους να τιμήσωσιν αυτόν. Τινές δε άλλος, και άλλοι άλλος. Τέλος δε η πιθανότης είναι εις τους Φοίνικας και Αιγυπτίους, κατά την παρατήρηση και μαρτυρίαν των περισσότερων και δοκιμωτέρων, όμως και εντάφθα αμφιβάλλουσι που ήρξα το πρώτον, εις την Φοινίκην ή στην Αίγυπτον, επειδή είδομεν ότι ο Σανχουνιάθων λέγει άλλα, ο Ηρόδοτος άλλα και άλλοι άλλα. Τέλος δε, εγώ αφήνω τούτο το μέχρι τούδε άλυτον και αδύνατον λυθήνε πρόβλημα, και λέγω μόνον τα αίτια τα οποία εκκίνησαν τους ανθρώπους εις την πλάνην ταύτην της πολυθείας. Ήρυτε ότι πρώτον ελάτρευσαν τον ήλιον και εις την Φοινίκην και εις την Αίγυπτον, κατά τη μαρτυρίαν του Σανχουνιάθωνος, Διοδόρου και άλλων πολλών. Επειδή οι πρώτοι άνθρωποι, ειδώντες των καλοπισμών και την ωραιότητα του παντός, την τακτική κίνηση των αστέρων και μεταβολή των καιρών, και πάντα τα λοιπά, ενόησαν ότι ήταν της δημιουργός πάνσοφος και παντοδύναμος, ο οποίος έπλασε αυτά εις τη αυτήν εφταξιάν, δια την ζωήν και τέρψην του ανθρώπου, και δια τούτο ήθελω να γνωρίσωσι αυτόν, να τον ευχαριστήσωσι και αυτή δια τα καλά ταύτα, πλην δεν ήξευρον ποιος είναι εκείνος ο ακατάληπτος ποιητής. Οθεν ήλθον εις περιέργεια να παρατηρήσωσι, ποιον των φαινομένων έχει δύναμην και επιρροήν περισσότεραν εις τον παν, εκ της γης θεωρουμένων, και εύρων των ήλιων τιουτών, των οποίων και ενόμισαν διοικητήν του παντός, αγρύπνων και προσεκτικών, περιερχόμενων, φωτίζοντα και θερμαίνοντα την οικουμένην, διορίζοντα τους καιρούς, και προξενούντα τους καρπούς, την τροφή και την ύπαρξην αυτών. Διό απατηθέντες ετίμησαν τον ποθούμενον πλάστην εις την εικόνα του ηλίου πανταχού, ονομάζοντες αυτόν με διάφορα ονόματα. Κατά την δε εκ της Αιγύπτου διεσκορπίστη πανταχού η λατρεία του ηλίου. Και οι μεν Αιγύπτιοι ονόμασαν αυτόν Όσυριεν, αιμονίτε Μολόχ, οι Χαλδαίοι βήλων οι Βαάλ Σεμίεν, Κύριον του ουρανού, οι Άραβες Αδονέα, Μωαβίτε Βελφενγκόλ, οι Πέρσε Μήθραν, οι Θείοπες Ασαβίνων, οι Ινδοί Διόνυσον, και οι Έλληνες Απόλλωνα, και άλλοι άλλος. Οι Μασαγέτε εθυσίαζον ύπους εις των ήλιων, αλληγορούνται στην ταχύτητα αυτού. Τα έθνη της Αμερικής, ομοίως ελάτρευον όλα των ήλιων. Σιξτός ο πέμπτος έστησε νοβελίσκον εις την Ρώμην, ο οποίος εκομίστη εκ της Αιγύπτου και είχε γράμματα Αιγυπτιακά, τα οποία μετέφρασε νοερμαπίον εις το ελληνικόν, και σώζονται τεινά αποσπασμάτια παρά ομοιανό Μαρκελίνο. Εν θα γράφουσι των ήλιων Κύριων του ουρανού και δημιουργών του παντός. Είδε βασιλείς της Περσίας, της Συρίας και άλλων εθνών της Ασίας, ονομάζοντο Ιη του ηλίου, ως ο Αίτης ο βασιλεύς της Κολχίδος. Ομοίως και το Αδάδ και Βεναδάδ των Συριών, τον ονόματα κοινά των βασιλέων, το μεν πρώτον σημαίνει ηλίον, το δε δεύτερον εγγονών του ηλίου. Τινές δε νομίζουσιν ότι εκ του ηλίου παρήχθησαν όλοι οι θεοί, ως ο ουρανός, Χρονος, Ζευ, Αρής, Απόλλων, Ερμής, Διόνυσος, Ασκληπιός, Δόνης, Ηρακλής, Άρης, Παν, και άλλοι, και αλληγορούνται πάλιν εις των ήλιων. Μετά δε των ήλιων ελάτρευσαν την σεληνήν, δια τους αυτούς λόγους σχεδόν. Οθεν λέγουσιν ότι εξ αυτής παρήχθησαν και θεότητε όλε του γυναικείου γένους, ως η Δήμητρα, Αρτεμής, Φροδίτη, Κιβέλη, Εστία, Ήρα, Αθηνά, Περσεφόνη, Εκιάτη, και Ελιπέ, και εις αυτήν αλληγορούνται. Μετά δε την σελήνην ελάτρευσαν τους πλανήτας, και τέλος όλα τα άστρα του ουρανού. Και τούτο το είδος της αστρολατρίας, και πυρολατρίας, ονομάζεται ο σαβισμός, το οποίον είχον κατά εξοχήν οι Πέρσε, επειδή διαιρούσι τινές, και μάλιστα ο Άγιος Επιφάνιος, εις τέσσαρας θρησκείας στην αρχαίαν πλάνην, εις βαρβαρισμών, ωστις επεκράτησεν από Αδάμ μέχρι του Νοέ, εις σκυθισμών, από Νοέ μέχρι Σαρούγ, εις ελληνισμών και Ιουδαϊσμών, ήτινες ήρξαντο κατά τους χρόνους του Αβραάμ, και επεκράτησαν, ο μεν ελληνισμός μέχρι της γεννήσεως του Ιησού Χριστού, ο δε Ιουδαϊσμός επικρατεί έτη. Άλλοι δε μόνον εις δύο,
εις σαβισμών και ελληνισμών, δεν ειδηνήθη όμως ουδής να έβρει την παραγωγή του σαβισμού, και αποδεικνύουσι πολύ ότι ο Ζωροάστρης κατέστησε την λατρείαν ταύτην. Κατά άλλους δε εκ των Χαλδαίων προήλθεν ο σαβισμός. Ύστερον δε ελάτρευσαν τα στοιχεία, τους ποταμούς, τα ζώα, και τα λοιπά. Και περίμεν των ανθρώπων, ήρθε, ότι απεθέωσαν αυτούς δια τας αρετάς αυτών. Περί δε της αποθεώσεως των ζώων παρά Αιγυπτής, αναφέρει ο Διόδωρος Τρισαιτίας, κατά τη μαρτυρίαν των ιερέων της Αιγύπτου. Και η μεν πρώτη είναι παντίουπαση μυθοδής, και της απλότητος εκείνης της αρχαϊκής πλάσμα. Επειδή έλεγον ότι οι θεοί ήταν ολίγοι στην αρχήν, και το πλήθος των ανθρώπων ήταν ομών, σκληρών και ασεβές, ώστε ηγέρθη κατά των θεών εκείνων των ολίγων, ήτινες αναγκαστέντες μετεμορφώθησαν εις διάφορα ζώα, και ούτως απέφυγον τον κίνδυνο. Ύστερον δε αφού εκυρίευσαν τον κόσμον όλων, καθιέρωσαν τα ζώα εκείνα, εις τα οποία μεταμορφωθέντες εσώθησαν, τιμώνται δια ευγνωμοσύνην. Δευτέρα δε αιτίαν λέγουσι ταύτην. Έχοντες πολέμους οι Αιγύπτιοι συνεχείς με τους τότε πλησιοχώρους, νικώντο πάντοτε. Τέλος δε, ενόησαν ότι ήταν αιτία η αταξία, επειδή είχον το στράτευμα όλων μεμειγμένων και άτακτων, ώστε ο στρατιώτης δεν ήξευρεν εις ποιον ηγεμόνα ανήκει, ούτε ο στρατηγός εγνώριζε πόσους και ποιους στρατιώτας διοικεί. Οθέν επενόησον ύστερον να ζωγραφίσω συν εικόνας ζώων, και να διαιρέσωση και το στράτευμα εις τάγματα, ρεγιμέντα, και οι στρατιώτε εκάστου τάγματος να φορούν την εικόνα ενός ζώου, ομοίως να έχει και το τάγμα σημαίαν κοινήν την εικόνα ταύτην, ως έχουν συνείδη οι Γάλλοι τους αετούς, και άλλα, και επειδή ωφελήθησαν εκ τούτου, ετίμησαν τα ζώα εκείνα. Τρίτην δε αιτίαν αποδίδουση την ωφέλιαν των ζώων, προς των κοινών βίων των ανθρώπων. Διότι οι μεν θηλεαβούς γεννά τους εργάτας της γης, τα δε πρόβατα δίδουσι μαλλίων δια την ευσχημοσύνη των ανθρώπων, γάλα δε και τυρίων διατροφίαν, οι δε σκύλοι είναι φύλακες πιστοί και χρήσιμοι εις το κυνήγιον, εις εξολόθρευσιν των φθοροποιών θηριών, ο δε έλουρος φωνεύει τα σασπίδας και τα λοιπά φαρμακερά ερπετά και δάκετα. Ο δε ιχνεύμον συντρίβει τα αυγά του κροκοδίλου με μεγάλην προθυμίαν και επιμέλειαν, χωρίς να έχει αυτός ουδεμίαν ωφέλιαν εκ τούτου, φωνεύει δε και αυτόν των κροκόδιλων με τρόπον παράδοξον και απίστευτον, διότι ο κροκόδιλος κοιμάται χάσκον εν τη ξηρά, και τότε ο ιχνεύμον κυλίεται εις των πυλών, έπειτα πηδάει εις το στόμα του κροκοδίλου και καταβαίνει εις την κοιλίαν, και ύστερον κατατρώγει την κοιλίαν και εξέρχεται αυλαβής, ο κροκόδιλος όμως αποθνίσκει ευθύς. Και αν έλειπεν ο ιχνεύμον ο άσπονδος και θανάσιμος εχθρός του κροκοδίλου, ο Νείλος εγίνετο άβατος και παντίουπα συνάχρηστος, δια το πλήθος των κροκοδίλων. Των δε ορνέων, μενίβης φωνεύει τους σοφείς, τα σακρίδας και την κάμπιν. Ο δε ιέραξ τους σκορπίους, τους κεράστας, και τα λοιπά τι αυτά μικρά και δά και τα ζώα, τα οποία φωνεύουσι τους ανθρώπους. Κατά άλλους δε, επειδή οι μάντις των Αιγυπτίων μετεχειρίζοντο τον αέρα και ιονών, και προέλεγον τα μέλλοντα, δια τούτο ετιμήθη. Κατά άλλους δε, ο ιέραξ έφερεν εις τα στίβας της Αιγύπτου ποτέ βιβλίων προς τους ιερείς, περιδεδεμένων με κόκκινον ράμα, και περιέχον γεγραμμένα στα στιμάς και θεραπείας των θεών, δια τούτο οι ιερογραμματείς εφόρουν ύστερον εις την κεφαλήν, ράμα κόκκινον και πτερών αέρακος. Των δε αετών ετίμησαν πρώτον οι Αιγυπτιακοί θηβαίοι, επειδή είναι όρνεων βασιλικών και άξιων ιερών του Διός. Των δε τράγων